εκεί 7. Τι κάνουμε τώρα, Δεν στις 4 έχουμε που άρεσει. κάτω. Όχι, τώρα τελειώνω. Μόνο μία, δύο πλατιές έχουμε. Έχουμε. Δεν βελίζουμε. Είναι σαφρό, μα είναι όσο ψηλώνει αυτό θα είναι σαφρά μετά. Δεν θα φτιάξουν το άλλο του πύργου. Να βάλουμε έτσι. Ποια θέλει να βάζει. Λίγο σταθερότητα. Για να μην ξεκινήσουμε. Α, ενώνει, ωραία. Και τώρα το ένα πάνω στο άλλο. Γίνονται τετράδες τώρα. Μετά τα πιο λεφτά κομμάτια. Βάλ' το όχι έτσι. Γιατί το βάρος του πύργου είναι πιο ψηλό. Ξέρεις τι. Δεν μιλάμε για βάρος. Τόση ώρα το έχουμε έτσι. Βάρος είναι και η ισορροπία και στατικότητα. Αν δεν είναι έτσι. Γιατί το δυνάμει ψηλό. Αλλάζει το ύψος. Έλα, ρε, στάσου. Τα νερά που δίνουν να τα βλέπεις από πάνω. Έτσι. Οι καμπύλες. Όχι, μπράβο. Κοίτα, εδώ έχει νερά όμως, είναι σαν να είναι κορμός κομμένος στη μέση. Τα νερά του να είναι πάνω. Ναι, έτσι φαίνεται. Έτσι τα έχουμε εδώ. Από μήκος το ίδιο. Δεν έχουμε άλλα τέτοια. Τώρα πώς θα τα ένιωσω. Έτσι. Ποιος προτείνει να το κοιτάσει. Θέλετε να κάνουμε κανένα παρακινδυνευμένο τρελά. Είμαστε Να το κάνουμε μισό και να τα ενώσουμε. Στο επόμενο μην το βάλεις στο επόμενο. Έτσι εδώ. Μπράβο. Μετά τα λεπτά την άλλη πλευρά. Τώρα το επόμενο, αλλά δεν ξέρω αν θα φτάνει. Κάναμε μια κατασκευαστική τεχνική. Αυτό εννοούσες. Αυτά δεν έχουν ίδιο ύψος, ρε γάμο. Αυτά δεν έχουν ίδιο ύψος, πρέπει να βρούμε δύο. Κάπου αλλού πάει, ναι, κάπου αλλού γίνεται. Έχουμε πάρα πολύ κομμάτια. Πού θα τα ενίσουμε. Τώρα για πες. Έχουμε άλλα τετράγωνα. Όχι, όχι, να συνεχίσουμε με τετράγωνα. Έπρεπε να έχουμε μουσικιά τέτοια. Κάτσε και να κάνουμε και ένα αυτό τέτοιο. Τώρα σαν είναι το προύβλημα. Όχι έτσι. Νομίζω είναι η τελευταία δουλειά γιατί μετά θα ρίξω όλα αυτά. Συνεχίζουμε πάντως έτσι. Δεν κάνουμε για να πάμε το άλλο. Γιατί μπορούμε να πάμε για να πάμε το άλλο. Α, για το πιο ψηλό. Και αφού βάζουμε όχι αυτό. Ωραία. Θα βάλουμε όρθιο στο τέλος. 2 λεπτάκια ακόμα και τελειώσατε. Κάτσε να δούμε τώρα τι κομμάτια έχουμε. Έτσι τώρα, μέσα. Θα το βάλουμε έτσι. Θα είναι πολύ σταθερό. Θέλετε να πάμε και να πάμε σειρά. Θέλετε να πάμε και να πάμε σειρά. Δεν ξέρω. Παραπάνω. Μετά, προσέξτε πώς θα σηκωθείτε. Να βάλει αυτά. Κλίνδρους, ναι, και μετά αυτά. Ωραία. Και θα ποζάρετε πάνω στο Στο κάτι κάποιος φοβάμαι. Να μην πέσει. Έχουμε 2 κυλίνδρους, 3 κύλους, 7. Δεν κάνουμε ανάποδα, να πετάγονται τα κερατάκια από πάνω. Και τώρα άμα πέσει ο Ναι, ναι. ναι, το κάνει λίγο Μπαρτσελόνα. Ναι, Νομίζω ότι Είναι καωτή. μπείτε όλοι στη σειρά να χαμαρώσετε. και μας φάγατε και πόσα, έτσι. Μας πήρατε και μουσικάκια. Έλα και να προσέξτε Και βάλει θα βάλω αυτό μετά, να το σπάσω λίγο. Ναι, βάλει το στρογγυλό. Ωραία, για να δω από εδώ τι γίνεται. Ξέρεις το ψηλά. Γιατί μας κλέψανε τα... Εσείς έχετε πιο πολλά τέτοια μακριά. Εμείς δεν έχουμε. Εμείς μόνο 4 τέτοια. Τι με πιάσατε με τα κυβάκια, πήγε με τα κυβάκια. Μπράβο, ορίστε. Έλα και αυτός που παίζει. Όχι, δεν θα πει αυτό. Όχι, δεν θα πει. Ωραία, καμαρώστε, πηγαίνετε από εκεί να φωτογραφείτε. Α, μήπως θα πάρω έτσι. Και το διαλύσαμε κιόλας. Καθίστε γιατί δεν φαίνεστε. Πρέπει να περάσετε από εκεί. Από εκεί. Α, γιατί δεν φαίνεστε.